So guys, Teatro Alsos Vehicle, a live play that's on here tonight. A beautiful evening of comedy with this live play. This theatre puts on συναυλίες, it puts on shows, it puts on πανηγύρια, it puts on plays. So you need to make sure you put it on your bucket list. Keep it on the radar. I'm in for another top night. These shows are for free, put on by the council. You're going to get sick of me saying, I just love Athens, guys. Thank you. Hey guys, I'm at this wonderful theatre here tonight. The play is called Karameles Ouzou. Σωστά το είπα, Γιάννη? Σωστά, πολύ σωστά. Εδώ είναι ο Γιάννης Γαλανόπουλος. He is the writer of the play. I just happen to be sitting next to Γιάννη. Πιάσαμε κουβέντα, έμαθα ότι έγραψε το θέατρο αυτό και λέμε μήπως τους φέρουμε και στην Αυστραλία. Βεβαίως, που έχουμε και συγγενείς πολλούς. Μπράβο. Οπότε δεν ξέρεις τι προκύπτει καμιά φορά, μπορεί κάτι να τύχει, να έρθετε στην Αυστραλία και να βρεθούμε εκεί. Okay, λοιπόν, να σου πω συγχαρητήρια και ανυπομονώ να δω το έργο και θα το πούμε πάλι μετά. Έγινε. Να είσαι καλά, Γιάννη. Thank you. Επειδή και εγώ πρέπει να φρίγκαρω, δεν την κάνουμε σιγά σιγά. Και ευλόγησον την κληρονομία σου. Μοιάζομαι το λέω και λίγο, Ναι, σε συνδυασμό με τον Αντιτοπούμπο. Δεν με πιάνετε! Καλά τα λες! Εγώ Σπαρουδάκη! Θα τον τρελάνω απόψε. Τρέλα στο κύριο απότομα! Τα! Κόλληψες ζεμπέκικο. Ναι, και εγώ πέταγα γαρίφανα. Αντιμετωπίζουμε ένα καταπληκτικό κοινό κάθε χρόνο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτές είναι παραστάσεις που πρέπει να τις γράφουμε. Και όλοι να λένε ένα σοφό. Όσο το σύλλογο αυτό και δεν έφτανα ποτέ τα γενέθλιά μου πάνω στην παράσταση, επιτέλους έπεσα. Σας ευχαριστώ όλους. Αυτό το χαρισματικό παιδί από εδώ είναι ο συγγραφέας του έργου, ο Γιάννης ο Γαλανόπουλος. Okay guys, I've got to tell you, it was a funny play, had a bit of a twist in the end, well written. Συγχαρητήρια to the playwriter, Yannis Galanopoulos. Well done, Yanni, excellent, great job. And you might recognise the actors as well from some Greek TV serials. If you can get a chance to come and watch a play like this in Athens in an open-air theatre, it's absolutely magical. Only in Athens, absolutely priceless. I just love Athens. Thank you.